Είμαστε στο Καλαμάκι για να δοκιμάσουμε σήμερα ένα σκάφος με χαρακτήρα και ψαράδικο αλλά και τουριστικό. Είναι το Starfisher το 780 με έναν κινητήρα diesel της Volvo 225 με άξονα. Το Starfisher μπορεί να είναι κυρίως ψαράδικο, αλλά έχει και πλούσιους χώρους μέσα. Έχει μια καμπίνα και έναν χώρο. Πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, στο χώρο διακυβέρνησης θα βρούμε το τραπέζι, τραπεζαρία για ακόμα και 4 άτομα, κουζίνα, και ψυγείο. Το μικρό τραπεζάκι της τραπεζαρίας μπορεί πολύ εύκολα να κατέβει και με την προσθήκη ενός μαξιλαριού να δημιουργήσει ένα μικρό κρεβατάκι. Η θέση οδήγησης είναι άνετη, βολική πολύ, έχει υποπόδιο για καλύτερη στήριξη. Υπάρχει αρκετός χώρος για κάθε λογής όργανα. Κάτι επίσης πολύ σημαντικό είναι τα παράθυρα, τα οποία είναι σειρώμενα και μπορούμε να τα ανοίγουμε για να μπαίνει αέρας και να δροσιζόμαστε το καλοκαίρι. Όπως επίσης και οι αλλοκαθαριστήρες, κάτι που δεν βλέπουμε συχνά. Το σκάφος έχει και την ανάλογη καμπινούλα, η οποία χωράει να κοιμηθούν άνετα 2 άτομα. Ενώ υπάρχει και τουαλέτα σε ξεχωριστό πάντα χώρο. Ο χώρος του μηχανοστασίου βρίσκεται μέσα στο τμήμα αυτό της διακυβέρνησης. Απαραίτητο βέβαια, εφόσον ο κινητήρας είναι εδώ, είναι να είναι και η μόνωση πολύ καλή, έτσι ώστε να μην περνάει ούτε θερμοκρασία αλλά ούτε και θόρυβος. Βγαίνοντας πλέον στη πρίμνη του σκάφους, υπάρχει ένας μεγάλος αβέρτος χώρος που εξυπηρετεί πολύ στο ψάρεμα, ενώ υπάρχουν και τα ανάλογα ταμπούκια και καθίσματα. Ο καναπές είναι αναδιπλούμενος, κάτι που βολεύει πάρα πολύ ώστε να μένει ελεύθερος χώρος, ενώ ανοίγοντάς τον μπορούν να κάτσουν άνετα ακόμα και 3 άτομα. Στον αντίστοιχο χώρο περνάει η εξάτμιση της μηχανής, ενώ υπάρχει και αυτός χώρος για άλλα αντικείμενα. Απαραίτητο σε ένα τέτοιο σκάφος είναι να υπάρχουν και ανάλογοι διάδρομοι, έτσι ώστε να μετακινούμαστε από την πλώρη προς την πρίμνη και αντίστοιχα. Οι κουβαστές και στις δύο πλευρές του σκάφους είναι από ξύλο, ενώ υπάρχουν καλαμοθήκες, ενώ πολύ σωστά έχουν τοποθετηθεί δέστρες χαμηλά και τα σκοινιά περνάνε μέσα από την ανάλογη ανοξίδωτη υποδοχή. Η πρόσβαση στη πασαρέλα γίνεται από ένα μεγάλο πορτάκι, ενώ υπάρχει και αντίστοιχη σκάλα για το μπάνιο μας. Η βάση της βοηθητικής είναι πολύ έξυπνα σχεδιασμένη. Λύνοντας αυτά εδώ τα παξιμάδια, γυρνάει
Και όταν δεν τη χρησιμοποιούμε βέβαια, μπορούμε, για να μην κρέμεται η μηχανή έξω, να τη φέρνουμε εσωτερικά. Ανοίγοντας αυτό το μικρό πορτάκι, βρίσκουμε και την ντουζιέρα. Στην πλώρη θα βρούμε τον εργάτη, πάλι απαραίτητο για ένα τέτοιο σκάφος. Και από εδώ τον έλεγχο της αλυσίδας. Υπάρχουν βέβαια και τα ανοξίδωτα κάγκελα για τη στήριξη. Το ανοξίδωτο κάγκελο τρέχει αρκετά μέχρι πίσω σχεδόν, ενώ υπάρχει και αντίστοιχο κάγκελο εδώ πάνω για να έχουμε καλή στήριξη όταν μετακινούμαστε. Το Starfisher αποδείχτηκε πέρα από πολύ καλό και πρακτικό στο ψάρεμα και ικανότατο έτσι ώστε να εξυπηρετήσει μια τριμελή έως και τετραμελή οικογένεια στις περιηγήσεις της στη θάλασσα.